Δε γύρω σου, αγάπα το διπλανό σου, θωρείς μόνο τον εαυτό σου. Εμπαλίω στα παπούτσια του μπορεί να βαρετά φίλε για λόγου σου. Δε γύρω σου, πάει στο λίγο τον εαυτό σου. Το χρήμα είναι θα σου μείνει στο χώμα, μπορεί να σε χώσουν. Εμπαλίω στα παπούτσια μου, μπορεί να βαρετά φίλε για λόγου σου. Αρκεύκω και γάμω σπαστικούς και νευρικούς γύρους. Με βάλεις στο μάτι για βιώσιμους σκοπούς. Τι ώρα μπορεί να γυρίζω ανάποδα το βλέμμα μου. Θέλω να προσέξεις που για όλη τη διάρκεια μπαράνια. Αλλάζει και διά σου, μια γεύση που τα παλιά. Που ανακαίγιασες που τη σπινιά, ένα σου βγάλει και μαγιά. Εν καλά που σου λαλώ, αλλά βάλε και κάτι να μείνεις στο μυαλό. Τα παπούτσια σου να βάλεις αν είσαι δυνατός και τα παπούτσια σου να βγάλεις αν είσαι ελεύθερος. Mon espoir, je le mets dans les chaussures transformées par la forme de mon pied. Et je porte des trousses qui laissent des traces pâles. Πρωινά ξυπνήματα, τρεχάματα και ράματα. Μπαίνω στα παπούτσια μου και ξεκινά η μέρα μου. Μέρα με τη μέρα μου, εδώ κατιέντερκια. Επάτησα και ένιωσα πως όλα ήταν ψεύτικα. Κάπου εμπερδεύτηκα, μα τελικά κατάλαβα τα αλήθινο το νόημα. Με το που σπινί έφτασα, τα πέταξα, ησύχασα. Όπως μπήκα έφυγα, νέα παπούτσια φόρησα, τα άσχημα αξίαζα. Mind map, follow hard, feel the beat, teach the floor. Go with the nerve, stupid road, low, my eyes go. I see my shoes, mixed feelings flow. They look like I came from war. If your shoes could show the place you've been before, then maybe what you paid in money could be well paid for. Δίνωρα, ξεδίνωρα, φορά τα βουρό και φεύγω. Παίρνω μες στο σάιφερ και αρκεύκω και χορεύκω. Μέσα στο κύκλο έφυγα μες στο παπούτσιο, η παπούτσι είναι σένα. Το μάρκα είναι παίζει ρόλο, ούλα είναι ένα ψέμα. Έμα, που γίνει κάθε μέρα για να φορτίσεις ακόμα ένα δέρμα. Δέρμα, και σάρκα, για να φορτίσεις ακόμα μια πούα μάρκα. Βάρκα, θέλω πια για να φύγω, απλά παρανοώ. Εμάς τα παπούτσια διπλάνους, αλήθεια εννοώ. I used each shoe as a paintbrush to draw on my restless canvas, coloring shapes in my flexible shadow, non-stop. Until I became conscious that my feet had met trouble, hiding under them a malevolent pair just to feel comfortable. Little kids have been exploited and used for a pair of ugly shoes. Others losing their skin for my pair to rock in the streets. Are these shoes or corpses that were on top of my socks? The vision of shape is gone, the colors washed out, reaching dead end, falling down. As long as there are illegal shoes, there will be legal immigrants. Take your shoes off, you don't need them to dance. First you dress your mind with reason and then your feet will follow. Instead of people getting in prison of a mind that lays in hollow.